Κοιτάζοντας πίσω και βλέποντας τι έχει κάνει ο Θεός, τι έχει κάνει με αυτή την ιστορία, τι έχει κάνει στη ζωή μου και τι έχει κάνει και στη ζωή κάποιου άλλου, δεν νομίζω ότι θα άξιζε να αλλάξω τη ζωή μου, να ξαναγράψω οποιοδήποτε μέρος της, γιατί όλα αυτά με έφεραν εδώ σήμερα. Αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση να απαντηθεί, αλλά νομίζω ότι την αντιμετώπισες με έναν πολύ ειλικρινή τρόπο. Κατανόηση του τι έχει κάνει ο Θεός για εσένα. Κανείς δεν ζητά να δικαιολογηθεί κανένα από τα κακά που έγιναν, ούτε να συμβούν ξανά ποτέ. Αλλά απλώς κοιτάζοντας πίσω μας λες, κοίτα, τουλάχιστον όλους τους τρόπους που ο Θεός σε έφερε σε αυτό το σημείο, σε αυτή τη θέση που βρίσκεσαι, αυτή την πνευματική θέση, είσαι ευγνώμων που βρίσκεσαι σε αυτή την πνευματική θέση. Ο δρόμος μέχρι εδώ. Αυτό είναι η υπόθεση του Θεού, ξέρεις, και ξέρεις, φυσικά θα το ξαναγράφαμε. Και είμαι σίγουρος ότι ο Θεός θα ήθελε να το ξαναγράψει αυτό, ξέρεις, αλλά τουλάχιστον για την πνευματική θέση μπορείς να ευχαριστήσεις τον Θεό, σωστά. Ναι. Και νομίζω ότι μερικές φορές θέλουμε να γράψουμε αυτή την τέλεια ιστορία, αλλά ο τρόπος που συνέβη πραγματικά δείχνει ακόμα περισσότερο τη δύναμη του Θεού. Γιατί αν ήταν μια τέλεια ιστορία θα έλεγα, ήταν τέλεια. Ποιος νοιάζεται. Ξέρεις, αλλά όταν ο Θεός μπορεί να παρέμβει και να δείξει τη δύναμή του, όπως λες, υπάρχουν πράγματα που συμβαίνουν έξω από τον έλεγχό μας. Και μακροπρόθεσμα είναι μια απόδειξη όχι μόνο της δύναμης του Θεού, αλλά και της αγάπης του Θεού και κυρίως του χαρακτήρα του Θεού. Και νομίζω ότι αν σκεφτείς τη ζωή του Justin, του ανθρώπου που σκότωσε την οικογένειά μου, που τελικά βαφτίστηκε και αφιέρωσε τη ζωή του στον Θεό, άξιζε 3 άνθρωποι να έχουν πεθάνει για να έχει αυτός ζωή. Και βλέπεις σαν να ξαναπαίζεται η ιστορία της βίβλου ξανά και ξανά στην ιστορία του κόσμου, ξέρεις, της λυτρωτικής δύναμης του Θεού. Ίσως να μην ήταν αυτό που θα είχαμε διαλέξει ή που θα είχα διαλέξει εγώ, αλλά το να βλέπω ότι και η δική του ζωή τώρα έχει σωθεί, με βοηθά να νιώθω καλύτερα για ό,τι συνέβη. Εντάξει, έχεις αναγνωρίσει ο Θεός έφερε κάτι καλό από αυτή την τραγωδία. Σωστά, αυτό είναι υπέροχο. Μελίσσα, σε ευχαριστούμε πολύ που μοιράστηκες μαζί μας. Κύριε Δωρά, Πέκαμ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καθοδηγήσατε σε αυτή τη συζήτηση. Ήταν συναρπαστικό, καταπληκτικό. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτό το επεισόδιο. Είδαμε ότι η βίβλος υποστηρίζει τόσο την κυριαρχία του Θεού, όσο και την ανθρώπινη ελευθερία. Για να είναι ο Θεός πραγματικά αγαπητός, είναι αδιανόητο να συνειδητοποιήσει ότι ο Θεός στην πραγματικότητα θέτει όρια στη δύναμή του για να επιτρέψει το ρίσκο να μην τον αγαπήσουμε πίσω. Ενώ η αόρατη μάχη μένεται ανάμεσα στο καλό και το κακό, τον Θεό και τον διάβολο. Βλέπουμε στο τέλος όλων αυτών ότι η αγάπη του Θεού παραμένει στο επίκεντρο αυτού του κοσμικού δράματος. Λοιπόν, ποιες είναι οι σκέψεις σας σχετικά με την ύπαρξη του κακού υπό το πρίσμα ενός καλού Θεού? Επισκεφτείτε τη σελίδα μας στο Facebook Hope at Night και μοιραστείτε τις εκεί. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το ντοκιμαντέρ Return to Palau, παρακαλούμε επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο hopetv.org/Hope at Night. Σας ευχαριστούμε και πάλι που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά στο Hope at Night.